Ύμνου του ΤΕΗ για τρίτη συνεχή εβδομάδα. Οι σπουδαστές του Ιδρύματος αντιδρούν στην εγκύκλιο του Υπουργείου Παιδείας, που προβλέπει την κάλυψη των κενών θέσεων καθηγητών με αρωμή στους εκπαιδευτικούς και όχι με μόνιμο προσωπικό, τονίζοντας πως η κίνηση αυτή ουσιαστικά δρομολογεί εξελίξεις για την κατάργηση του παραρτήματος σε μέλλοντα χρόνο. Αποφασισμένοι να συνεχίσουν την κατάληψη είναι οι σπουδαστές του ΤΕΗ Κρήτης στο Ρέθυμνο, παρά τις διαβεβαιώσεις ότι το τμήμα Μουσικής Τεχνολογίας και Ακουστικής δεν καταργείται. Ωστόσο, η επίμαχη εγκύκλειος του πρώην Υφυπουργού Παιδείας κ. Πανάρετου βρίσκει αντίθετους στους σπουδαστές, οι οποίοι απαιτούν πρόσληψη μόνιμου προσωπικού για την κάλυψη των αναγκών διδασκαλίας στον ΤΕΗ. Για τρίτη εβδομάδα συνεχίζουμε την κατάληψη. Το κύριο έτοιμά μας είναι να πάρθει πίσω η εγκύκλειος του πρώην Υφυπουργού κ. Πανάρετου, η οποία ορίζει για τις προσλήψεις ορομιστών και εκτάκτων, η οποία αν ισχύσει από το Σεπτέμβριο είναι καταστροφική και για το δικό μας ΤΕΗ και για τα υπόλοιπα της χώρας. Ναι, μεν προς το παρόν δεν μπαίνει λουκέτο στο παράρτημα του ΤΕΗ Κρήτη στο Ρέθυμνο, το οποίο μάλιστα είναι και μοναδικό ανά την Ελλάδα στο αντικείμενό του, τη μουσική τεχνολογία και ακουστική. Η μη πρόσληψη όμως μόνιμου προσωπικού το αποδυναμώνει με ορατό τον κίνδυνο για τη μελλοντική βιωσιμότητά του λόγω μη αποτελεσματικής λειτουργίας. Δεν υπάρχει κίνδυνος κατάργησης του τμήματος, αλλά εμέσως προσωπική οδεύει. Υπάρχει κίνδυνος άμεσης πολυλειτουργίας του τμήματος και όπως είπατε οδεύει προς κλείσιμο σε μακρά περίοδο. Σε ό,τι αφορά στη χαμένη εξεταστική του εαρινού εξαμήνου, οι σπουδαστές αιτούνται να πραγματοποιηθεί διπλή εξεταστική τον Σεπτέμβρη, καθώς τα μαθήματα του εξαμήνου έχουν πραγματοποιηθεί και αυτό έχει κατοχυρωθεί. Το εξάμηνό μας έχει κατοχυρωθεί, έχουν γίνει τα μαθήματα, έχουν ολοκληρωθεί και είναι δικαίωμά μας και απαιτούμε να γίνει εξεταστική τον Σεπτέμβρη, διπλή εξεταστική.